Λοιπόν, η ερώτηση είναι τι γίνεται με αυτούς οι οποίοι έχουν αρχίσει να αποφεύγουν να παντρευτούν, δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν παντρεύονται, αποφεύγουν το γάμο. Πάντοτε στην κοινωνία υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι απέφευγαν το γάμο, έτσι, για πολλούς λόγους, άλλοι για πρακτικούς λόγους, όπως ξέρω εγώ πολλές οικογενειακές υποχρεώσεις που δεν τους επέτρεπαν να αναλάβουν κι άλλες, ανικανότητα στους άντρες, οικονομικές δυσκολίες. Υπήρχαν όμως και άνθρωποι πάντοτε δυσπροσάρμοστοι, δύσκαμπτοι, οι οποίοι δεν ήταν φτιαγμένοι τέλος πάντων για γάμο. Όσο περνάνε τα χρόνια, αυτοί οι άνθρωποι αυξάνονται γιατί αυτό που βλέπουν να γίνεται δεν είναι και ιδιαίτερα δελεαστικό. Δηλαδή, αν κάτσεις και σκεφτείς, ξέρω έναν γάμο που είναι ένας γάμος που θα μ' άρεσε να έχω έναν γάμο τέτοιο. Πόσους τέτοιους γάμους ξέρω στους γάμους που γνωρίζω. Εάν το σκεφτεί κανείς αυτό, καταλαβαίνει γιατί σήμερα πολλοί άνθρωποι και άνδρες και γυναίκες γίνονται ιδιαίτερα διστακτικοί. Στο σημείο αυτό όμως θέλω να πω και κάτι. Οι γυναίκες μπορεί να είναι σε αυτό το στυλ μέχρι μια ορισμένη ηλικία και ξαφνικά συνειδητοποιούν ότι έχουν μικρά περιθώρια για να κάνουν ένα παιδί και τους πιάνει ένα άγχος αποκατάστασης. Οι άνδρες το παθαίνουν σε λίγο μεγαλύτερη ηλικία, κοντά στα 40, αν δεν έχουν κάνει οικογένεια, σου λέω χαμάν, θα μείνω μόνος μου, τι θα λένε. Και έτσι γίνονται κάποιοι γάμοι βάσει προδιαγραφών. Αυτοί οι γάμοι τις πιο πολλές φορές, αφού γίνει ο γάμος και γίνουν τα παιδιά, μετά από λίγο καταλήγουν σε διαζύγιο. Γιατί δεν υπήρξε αυθεντική έλξη. Υπήρξε μια άτυπη συμφωνία βάσει προδιαγραφών. Συγγνώμη. Όταν όμως υπάρχει αυτή η έλξη, στα νεαρά ζητά. Έτσι. Θα ήταν το ιδανικό. Γιατί μετά 6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια, το τελείω. Η ερώτηση είναι γιατί ενώ σε ορισμένα ζευγάρια υπάρχει έλξη, γιατί μετά από 1 εξάμηνο, 1 χρόνο, 2 χρόνια το διαλύουν. Γιατί αυτή είναι η ανθρώπινη φύση. Η ανθρώπινη φύση δεν είναι ότι όποιος νιώσει έλξη για τον άλλον, αυτή η έλξη θα είναι εσαΐ. Υπάρχει μια βιωσιμότητα. Ένα ζευγάρι μπορεί να μείνει ερωτευμένο 6 μήνες, ένα άλλο ζευγάρι 6 χρόνια, ένα άλλο 60 χρόνια. Δεν είναι ότι ο κάθε ένας που θα αισθανθούμε έλξη, άλλο αισθάνομαι έλξη και άλλο έχει βιωσιμότητα η έλξη. Τώρα τελευταία εδώ και 5-6 χρόνια μάλιστα οι επιστήμονες λένε ότι ο έρωτας λέει είναι ένα ένζυμο, το οποίο έχει ζωή μέχρι 4 χρόνια, από 3-6 μήνες μέχρι 4 χρόνια. Κοιτάξτε, δεν τη δέχομαι τη θεωρία του ενζύμου γιατί απλούστατα υπάρχουν άνθρωποι που ήταν μαζί 50 χρόνια και κρατιούνται χεράκι και είναι ερωτευμένοι. Μόνο να ξέρουμε τι λέμε. Αυτό είναι ένα ποσοστό 1 στα 200, 1 στα 300. Και αν σου κάτσει, σου κάτσε. Μπορεί να σου τύχει, έτσι. Αλλά δεν μπορούμε να έχουμε τις προσδοκίες ότι η δική μας σχέση θα είναι έτσι και αν δεν είναι έτσι θα πει ότι δεν είναι καλή. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή επειδή έπαψε να υπάρχει η έλξη αυτή η αρχική ότι η σχέση δεν είναι καλή, έτσι. Δεν μπορούμε να έχουμε σαν σύμβουλό μας μόνο την έλξη, αλλιώς η σχέση μας θα βαστά να τους βαστά η έλξη. Αλλά δεν είναι μόνο η έλξη, είναι και μία σειρά από άλλες ανάγκες που καλύπτουμε μέσα από τη σχέση και στο βαθμό που αγαπάμε πια τον άνθρωπο που είμαστε μαζί και λειτουργούμε και σεξουαλικά μαζί του, ο γάμος καλά κρατεί. Δεν είναι απαραίτητο ότι αυτό να είναι κανένα συμβιβασμός, δεν είναι. Όσο για την έλξη, ας είναι καλά η εξωτερική σχέση. Μάλιστα. Επειδή υπάρχει το πρόβλημα αυτό, δηλαδή των νέων παιδιών που δεν θέλουν να κάνουν οικογένεια, ήθελα να σε ρωτήσω, μήπως υπάρχουν στατιστικά στοιχεία αν τα παιδιά αυτά που δεν θέλουν να παντρευτούν είναι από οικογένειες αποτυχημένων γάμων ή πετυχημένων γάμων, αλλά είναι κάποιοι άλλοι οι λόγοι που τους κάνουν να μην θέλουν να παντρευτούν. Λοιπόν, η ερώτηση είναι, υπάρχουν στατιστικά στοιχεία για τους ανθρώπους που δεν θέλουν να παντρευτούν, για τα παιδιά που δεν θέλουν να παντρευτούν, δηλαδή προέρχονται από αποτυχημένους γάμους, από πετυχημένους γάμους, ωραία.
Ακούστε κουβέντες που ακούω εγώ στο γραφείο μου πολύ συχνά. Ακούω λοιπόν τώρα μια κοπέλα 28 χρονών που έχει κάνει 3 δεσμούς και είναι τώρα στον 3ο πια δεσμό να λέει: εμένα με κατέστρεψε η οικογένειά μου, γιατί πίστευα ότι όλοι θα είναι σαν τους γονείς μου, ότι θα είναι τόσο καλά, μια τόσο ωραία σχέση, και έχω γίνει παράλογη και ο ένας μου ξυνίζει και ο άλλος μου βρωμάει. Άρα λοιπόν κατά αυτήν η καλή σχέση των γονιών φταίει. Με το ίδιο σκεπτικό μια άλλη σου λέει η κακή σχέση. Αυτό που είδα με έχει κάνει και έχω φοβηθεί. Άρα είναι δικαιολογία. Όχι, λειτουργεί. Δηλαδή. Ναι, δεν είναι μόνον αυτό. Αυτό που είναι αλήθεια είναι ότι σήμερα η μέση ηλικία στην οποία παντρεύεται η Ελληνίδα και ο Έλληνας είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι το 1950. Και επίσης η μέση ηλικία στην οποία γίνεται η Ελληνίδα μητέρα είναι μεγαλύτερη από την εποχή του 50-60. Το 60 η πλειοψηφία της γυναίκας που γινόταν για πρώτη φορά μάνα ήταν κάτω από τα 30. Σήμερα οι περισσότερες γίνονται μητέρες 29, 31, 32, κάπου εκεί. Μάλιστα. Σας κάνω μια ερώτηση και μετά θα κάνω μια τοποθέτηση και θα ζητήσω από εσάς σαν επιστήμονας που είστε και σαν επιστημονική ομάδα ή κοινωνία που βρίσκεστε, τι έχετε κάνει και τι προτείνετε για να στηρίξετε την υγιή οικογένεια. Θέλω να μου πείτε ένα γάμο τον διαλύει ο χρόνος που έφερε το τέλος του έρωτα, της έρξης που λέτε, ή τα προβλήματα τα οικονομικά και όχι μόνο? Όχι. Τον γάμο τον διαλύουν συγκεκριμένα μετρήσιμα μεγέθη. Δηλαδή, δεν ξέρω αν έχω εδώ το συντροφικότητα και αυτονομία, το έρωτας, αγάπη και εξάρτηση δεν το έχουμε, όχι. Είναι το μόνο που λείπει. Ωραία. Όχι, για βγάλω το... Δεν πειράζει, εντάξει, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, ένα, σε τι βαθμό δέχεται ο ένας τον άλλον σαν αυτό που είναι. 2, σε τι βαθμό είναι πρόθυμος ο ένας να ακούσει και να συναισθανθεί τον άλλον. 3, πώς συγκρούονται. Έχουν νοοτροπία μέσα στις λύσεις ή όποτε συγκρούονται οι ανάγκες είναι κερδίζω χάνεις. 4, σε τι βαθμό αποδέχεται ο ένας την κοινωνικότητα του άλλου. Ο μονόχνοτος να σέβεται ότι ο άλλος θα πάει μια βόλτα, να μην τον κρατάει μέσα στο σπίτι, και ο κοινωνικός να μην τροβολογάει τον φουκαρά τον άλλον που θέλει να κάτσει μόνος του. Δεν θέλει να βγει, έτσι. Μετά, είναι 10 συγκεκριμένα πράγματα που μετριούνται, κουκιά μετρημένα. Όταν λοιπόν αυτά είναι καλά, τα οικονομικά προβλήματα, τα σεξουαλικά προβλήματα θα αντιμετωπιστούν με έναν ορισμένο τρόπο. Όταν υπάρχει αποξένωση στη σχέση, αυτά τα οικονομικά, τα σεξουαλικά, τα κοινωνικά έρχονται πλέον σαν καταλύτες και σε τελευταία ανάγκη σου δίνουν και την άδεια να φύγεις από ένα γάμο ο οποίος δεν έχει πια νόημα για σένα. Η αλήθεια πάντως είναι ότι υπάρχει κάτι κοινό στο σεξ και στο οικονομικό όσον αφορά τους γάμους. Δηλαδή, εάν το οικονομικό πηγαίνει ρολόι, αυτό δεν εξασφαλίζει τίποτα. Αν γίνει το οικονομικό πολύ σοβαρό πρόβλημα, μπορεί να διαλύσει το γάμο. Αν το σεξ πηγαίνει ρολόι, αυτό δεν εξασφαλίζει τίποτα. Εάν υπάρχει σεξουαλικά πρόβλημα, ενδέχεται να διαλυθεί ο γάμος. Αλλά αυτό προϋποθέτει ότι έχει χαθεί η συναίσθηση του ενός για τον άλλον και η ζεστασιά μεταξύ τους. Να ρωτήσω κάτι. Έχω κάποιο παιδί είναι στην εφηβεία και είναι τώρα, όπως είπε και ο κύριος εδώ, στη φάση των εξετάσεων πανελλαδικών και τα σχετικά. Υπάρχει μια σχετική ένταση από όλους στην οικογένεια, όχι μόνο από τον ίδιο. Οι γονείς τι στάση πρέπει να κρατήσουν, τι κάνει σε αυτή την περίπτωση όταν ένα παιδί είναι μες στο άγχος, μες στο στρες μέσα? Το άγχος του παιδιού εν ώψη των εξετάσεων είναι κάτι φυσιολογικό, έτσι. Όπως το ίδιο άγχος θα έχει πριν από ένα αγώνα μπάσκετ, το ίδιο άγχος θα έχει πριν το πρώτο του ραντεβού, το ίδιο άγχος θα έχει, ξέρω εγώ, όταν πρόκειται να κάνει άλμα εις μήκος. Εντάξει. Αλλά το άγχος που έχουν για τις Πανελλήνιες, όταν φτάνει δηλαδή το παιδί σε ένα τέτοιο άγχος, που το άγχος αυτό το κάνει πλέον να μην μπορεί να αποδώσει,
τότε σημαίνει ότι το παιδί αυτό έχει μεγαλώσει από γονείς που το μεγαλώνουν ως παραγωγική μονάδα. Δεν το μεγαλώνουν ως ολοκληρωμένο άτομο. Του περνάνε δηλαδή ότι ο κεντρικός άξονας της αξίας του είναι η απόδοσή του. Και όταν πηδήξει από τον μπαλκόνι που δεν πέρασε, έτσι, αν μπορούσε από μια μεριά να τους δει πως κάνουνε, τότε καταλαβαίνει τι αξία είχε για αυτούς, για την αγάπη που του έχουν, για την ύπαρξη που είχε, για τα ταλέντα του και για 1002 άλλα πράγματα. Είναι μεγάλη παγίδα να μεγαλώνουμε τα παιδιά σαν να είναι μόνον παραγωγικές μονάδες. Όσο λιγότερο ταυτίζει το παιδί τη συνολική του αξία με την απόδοση σε μια εξέταση, τόσο πιο χαλαρό θα είναι και τόσο καλύτερα θα αποδώσει. Γράφεις πολύ καλύτερα να πεις εντάξει ρε φίλε, και αν δεν τα... Όχι σε μαμφού, έτσι. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε ρε παιδί μου. Αν δεν πάω καλά φέτος, θα πάω του χρόνου. Τι να γίνει. Αλλά αν είναι ο χαμάν, εμένα οι γονείς μου έχουν επενδύσει, τι θα πει η θεία μου, τι θα πούν αυτοί που κάνανε για μένα. Αυτοκτονούνε επειδή δεν περνάνε, το ξέρετε, δεν είναι δηλαδή. Αυτοκτονούνε. Αυτό τι λέει? Ότι το παιδί ήταν αγχώδες? Όχι. Είχε μία ανάλογη διαπαιδαγώγηση. Μια διαπαιδαγώγηση η οποία το έκανε να αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει και αξίζει μόνο ως παραγωγική μονάδα. Οκ, άλλη μια ερώτηση και το διαλάμε. Ναι. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Όταν άρχισε να μπαίνουν και οι γυναίκες στην παραγωγική διαδικασία και να συνεισφέρουν και αυτές στην οικογένεια, υπήρξε ένα μοντέλο, θα μπορούσα να πω, τουλάχιστον το είχα δει εγώ όταν ήμουν παιδί, οι γονείς να αναφέρουν κάποιες από τις δικές τους υποχρεώσεις στα παιδιά, προκειμένου να τα απεξέλθουν. Θέλω να μας πει πάνω σε αυτό, κατά πόσον αυτό έχει επίδραση σε αυτό το παιδί όταν μεθαύριο θα έρθει σε σημείο να φτιάξει αυτός μια οικογένεια. Αυτό το φαινόμενο το είχε εντοπίσει πάρα πολύ εύστοχα ένας Ούγγρος ψυχίατρος ονόματι Μπορζομενινάζ, σε ένα βιβλίο του που λέγεται «Αόρατες πίστης». Αόρατες πίστης θα πει με απλά λόγια ότι οι άνθρωποι είμαστε με έναν πολύ αόρατο τρόπο πιστοί στην οικογένειά μας. Μπορεί εμείς να τη βρίζουμε, αλλά αν τη βρίσει ο απέναντι μαύρο φίδι που τον έφαγε, έτσι, ωραία. Λοιπόν, και λέει, αυτό το φαινόμενο το ονομάζει το γονικό παιδί. Γονικό παιδί είναι ένα παιδί, συνήθως το πρώτο, που οι γονείς του δίνουν εξουσία γονέα πάνω στα αδέλφια για να αναλάβει ένα μέρος των δικών τους υποχρεώσεων. Και ταυτόχρονα το προγραμματίζουν να παίξει το ρόλο του δικού τους γονιού όταν μεγαλώσει. Δεν είναι τόσο απλό. Δηλαδή το γονικό παιδί δεν είναι μόνο η μαμά ή ο μπαμπάς, ο άτυπος των μικρότερων αδελφών, είναι και ο γονιός των γονέων του όταν αργότερα θα μεγαλώσει. Έτσι. Εννοείται ότι αυτό καταρχήν καταδικάζει το παιδί αυτό να χάσει τα αδέρφια του, γιατί τα αδέρφια δεν μπορούν να εισπράξουν πια, παρόλο που έχει, δηλαδή και τους βλέπεις είναι αδικημένοι, σου λέει εγώ έκανα τόσο για τα αδέρφια μου και δεν με νοιάζουν, δεν με αγαπάνε. Ναι ρε εσύ φίλε, γιατί δεν σε νιώθουν αδερφό, σε νιώθουν μια εξουσία που σαν πάνω από το κεφάλι τους και ας πρόσφερες εσύ, έτσι. Και το χειρότερο, ζεμπιλώνονται τους γονείς τους για την υπόλοιπη ζωή τους με έναν τρόπο που μπορεί να τους διαλύσουν το γάμο τους, μπορούν να τους διαλύσουν την τσέπη τους και τελειωμό δεν έχει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.